λένε Γιάζρα, γεννήθηκα στις λύσεις στο σκοτάδι. Λαθρέος μένω σε πείσμα αριστερών. Όμορφα περνά το βράδυ, τσακίζοντας κεφάλια φασιστών. Σύμφωνα με το Facebook, μέχρι το τέλος του 2015, 311 φίλοι μου είχαν σκοτωθεί από την ώρα του πολέμου. Αποφάσισα να κλείσω το λογαριασμό μου. Ο θάνατος πρέπει να έχει αρχή, μέση και τέλος. Δεν μπορώ να είμαι μια ζωή στο κατόπι. Εγώ, ο Άχμετ, γιος της Αϊσά, αν και είμαι μονάχα ένας ταπεινός μετανάστης, θέλω εκ μέρους των Σύριων να ζητήσω συγγνώμη από όλους τους Έλληνες και τις Ελληνίδες που κάθε βράδυ γεμίζουν τις τηλεοράσεις τους με το θάνατό μας την ώρα που τρώνε το βραδινό τους και ετοιμάζονται να δουν το αγαπημένο του Σύρια. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη από τις δημοτικές αρχές που δεν μαζεύουν τα σκουπίδια μας από τις παραλίες και που μολύνουν τις ακτές με τόνους πλαστικό. Είμαστε, βλέπετε, απολύτιστοι και δεν έχουμε οικολογική συνείδηση. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη από τους ξενοδόχους και τους tour operators για τη ζημιά που προκαλούμε στο τουριστικό προϊόν των νησιών. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη που με τα κινητά μας τηλέφωνα και τα καθαρά μας ρούχα καλάμε το στερεότυπο του κακόμοιρου μετανάστη. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη από τους λιμενικούς που έχουν αναλάβει το βαρύ έργο να βουλιάζουν τις βάρκες μας. Από τους αστυνομικούς, επειδή δεν στεκόμαστε πάντα σε μία γραμμή. Από τους οδηγούς στο κτέλ που πρέπει να φοράνε χειρουργικές μάσκες για να προστατευτούν από τις αρρώσεις που κουβαλάμε. Θέλω επίσης να ζητήσω ένα μεγάλο συγγνώμη από όλη την ελληνική κοινωνία που δεν χωρά μέσα στα τόπεδα συγκέντρωσης και κοιμόμαστε στις πλατείες και στα πάρκα. Τέλος, θέλω να ζητήσω συγγνώμη από την ελληνική κυβέρνηση που είναι αναγκασμένη να αξιώνει επιπλέον κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Ένωση για να πληρώνει τους προμηθευτές των στρατοπέδων συγκέντρωσης, τους οδηγούς στο κτέλ, τους αστυνομικούς, τους λιμενικούς, τους tour operators, τους ξενοδόχους, τις δημοτικές αρχές και τους τηλεοπτικούς σταθμούς. Μην ανησυχείς, θα μπω και θα βγω, είπε η Σφαίρα. Της εξήγησα ότι κάτι τέτοιο δεν είναι δυνατό να το επιτρέψω, καθώς κατά την έξοδο θα πάρει μαζί της κάποιες από τις αναμνήσεις του. Όπως το πρόσωπο του κοριτσιού που ερωτεύτηκα στο τέλος του δημοτικού, τη φωνή του ημάμου την πρώτη φορά που πήγα με τον πατέρα μου στο νοσοκομείο, τη μυρωδιά του φρεσκοψημένου ψωμί στο σπίτι της γιαγιάς, τα δάχτυλα της δασκάλας που με έμαθε να γράφω τη λέξη χάρη και τον γκολ του Φαν Μπάστεν, τον τελικό του 88.